Αγαπητοί συνδημότες και συνδημότισσες, ονομάζομαι Αλέξια Καΐμη και είμαι ειδική παιδαγωγός. Είμαι υποψήφια δημοτική σύμβουλος στο διαμέρισμα Ναγαλαντζάς του επερχόμενου Μητροπολιτικού Δήμου Λευκωσίας με το συνδυασμό του Δημοκρατικού Συναγερμού. Ξέρεις τι σημαίνει δημοτικός σύμβουλος και ποια είναι η δουλειά του? Είναι μέλος του Συμβουλίου του Δήμου, του εκάστοτε τοπικού Δήμου, που αναλαμβάνει καθήκοντα για συγκεκριμένους τομείς του Δήμου που χρειάζονται ανάπτυξη και εξέλιξη. Φαντάζομαι έτσι το έχω μέσα στο μυαλό μου. Και θέλω να μου πεις ποια είναι η άποψή σου για τη θέση της γυναίκας στις εκλογές. Πρέπει να είμαστε παρούσες, πρέπει να έχουμε φωνή. Εντάξει, νομίζω είναι γνωστό ότι στην Κύπρο, και μόνο στην Κύπρο, δεν υπάρχουν πολλές γυναίκες στην πολιτική. Οπότε πρέπει λίγο να ξεκινήσει να κινητοποιείται το φίλο μας. Ισότητα πάνω απ' όλα. Συνομιλώντας με συνδημότες μου, ανθρώπους της διπλανής πόρτας, αλλά και με καταξιωμένους ανθρώπους, κατέληξα σε 3 βασικούς πυλώνες. Πρώτον, η αειφόρος ανάπτυξη. Δεύτερον, η βελτίωση ποιότητας ζωής των συνανθρώπων μου και ιδιαίτερα των ατόμων με αναπηρία. Τρίτο και καταληκτικό, η Αγλαντζά μας, ως πρότυπο και σύγχρονο διαμέρισμα του Μητροπολιτικού Δήμου Λευκωσίας, να είναι προσβάσιμη για όλους. Με την αγάπη και την στήριξή σας, αυτό το όραμα να πάρει σάρκα και οστά. Και μην ξεχνάς, στις 9 Ιουνίου ψηφίζουμε.